Γεια σας. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο. Το βρίσκουμε. Cringe. Λοιπόν, θα λέμε cringe σε κάθε εκπομπή. Ναι. Ωραία. Καλώς ήρθατε, καλώς σας βρήκαμε, τι κάνετε, καθίστε. Θες να πεις ποιοι είμαστε? Είμαστε ο Αστέρης και η Νίκη. Μπορείς να βάλεις ένα ηχητικό εφέ να κάνουνε hooray. Όχι, μην δίνεις θέση, όχι. Γιατί, θα είναι πάρα πολύ ωραίο. Hooray. Yeah. Καλά. Οκ. Καλά. Πρέπει να αρχίσουμε να κάνουμε plug στους εαυτούς μας. Θα αρχίσει να βάζει Instagram όπως το είπε έτσι σαν boomer, Instagram στην περιγραφή. Ναι, θα μπορούσα. Θέλω να αποκτήσω πολλούς followers. Κι εγώ. Θέλω μέχρι το τέλος του μήνα να είμαι στους 10.000. Αυτό σίγουρα θα το καταφέρεις μέσα από το podcast μας. Ναι, γι' αυτό το ξεκίνησα στο κάτω-κάτω. Αλλά επειδή σήμερα έχουμε μια πάρα πολύ γεμάτη εκπομπή, λέω να αφήσουμε τις μαλακίες που πετάς. Πάμε γρήγορα. Πάμε γρήγορα. Στο πρώτο θέμα της εκπομπής μας για σήμερα, που είναι ένα beloved. Αυτή τη βδομάδα έγιναν τα εισαγωγικά Oscars των gaming. Των games. Όχι πάλι. Νίκη, το έκανες εσύ τώρα. Ευχαριστώ που το έκανες εσύ. Όπως είχε πει βέβαια και ένας σχεδιαστής τα προηγούμενα χρόνια, fuck Oscars. Here we start with this. Look, the Oscars should fuck themselves up. This is the shit. I'm telling you, this is the real shit. What is this? This is the interactive gaming. Look, I'm just saying this. Let me tell. I'm sorry, I'm taking. Let me just give me a minute. I want to take your time. Look. Okay, can you swear here? Can you swear? Okay. Fuck the Oscars, you know? Fuck the Oscars! Fuck you! I'm telling you! I'm just like... Στα Game Awards και προτάθηκαν πολλά παιχνίδια. Καλύτερο παιχνίδι πήρε το The Last of Us 2. Η δικιά μου άποψη είναι όχι. Το έπαιξα, μου άρεσε, αλλά όχι. Το Doom Eternal έκανε κάποια πιο ωραία πραγματάκια. Το Animal Crossing έγινε νούμερο 1 στο TikTok τέλος πάντων. Δεν ξέρω, αλλά το The Last of Us Part 2 δεν μου άρεσε τόσο sneaky. Παρ' όλα αυτά, τι έγινε? Το όνομά μου που κόλλησες όλο αυτό. Fuck, ναι, Νίκη. Αυτό προσδιορίστηκε ως Νίκη αυτή τη στιγμή. Όχι, η Νίκη του The Last of Us. Ότι νίκησε. Νομίζω ότι είπες εμένα το Last of Us δεν μ' άρεσε ως Νίκη. Ότι ως Αστέρης ως Νίκη δεν μ' άρεσε το Last of Us. Εντάξει, σκάλωσα λοιπόν. Συνεχίζουμε. Game Awards. Βραβείο καλύτερης μουσικής πήρε το Final Fantasy 7. Και αυτό με εκνεύρισε πάρα πολύ, γιατί το Final Fantasy 7 είναι ένα remake από ένα παιχνίδι του 1997 και χρησιμοποιεί την ίδια μουσική. Ok, μουσικάρα, αλλά δεν το κάνεις αυτό. Και στο κάτω-κάτω ένα Mick Gordon είχες από την άλλη μεριά. Δεν το πήρε ούτε αυτός. Από εκεί και πέρα υπήρχε ένα βραβείο το οποίο με ενδιαφέρει πάρα πολύ και λέγεται Accessibility Award, που σημαίνει βραβείο της προσβασιμότητας. Και αυτό πήγε στο στούντιο το οποίο έκανε τη μεγαλύτερη προσπάθεια για να μπορέσει να βάλει όσο το δυνατόν περισσότερους παίχτες στο παιχνίδι. Πες λίγο περισσότερα πράγματα για το βραβείο προσβασιμότητας. Τι ακριβώς είναι προσβασιμότητα, επειδή μπορεί να μην έγινε clear enough. Νομίζω ότι με αυτό που θα εξηγήσω θα γίνει πιο clear. Ωραία. Το βραβείο το πήρε το The Last of Us Part 2 και για μένα πάρα πολύ δικαιωματικά. Ναι, γενικά σάρωσε το The Last of Us. Γιατί είχε τις εξής ρυθμίσεις. Το παιχνίδι μπορείς να το βάλεις να βλέπεις με διαφορετικά χρώματα για αυτούς που έχουν μερική τύφλωση, αλλά έχουν πει πολλοί πως ακόμα και έχουν πει αρκετοί τυφλοί gamers, ναι, υπάρχουν κάποιοι, ναι, ότι κατάφεραν να τερματίσουν το παιχνίδι χωρίς καμία απολύτως βοήθεια. Και αυτό ξέρεις γιατί συμβαίνει, Νίκη μου? Γιατί, Αστέρη? Τέλεια. Γιατί το παιχνίδι μπορείς να το ρυθμίσεις ώστε
κάθε δευτερόλεπτο με το πάτημα ενός κουμπιού μια φωνή να σου εξηγεί όσα γίνονται εκείνη τη στιγμή στην οθόνη. Παραδείγματος χάρη, είμαι σε ένα πεδίο μάχης, σωστά, και πατάω αυτό το κουμπί, μου λέει το παιχνίδι. Και στα ελληνικά βέβαια, και μεταγλώτηση και τα πάντα. Και μου λέει το παιχνίδι: 2 εχθροί μπροστά, μία σφαίρα στη σκαδάρη. Στοχεύεις προς τον έναν εχθρό, κάθεσαι πίσω. Λέει απλά το στάτους του παιχνιδιού εκείνο το δευτερόλεπτο. Το θεωρώ πάρα πολύ έξυπνο. Και χαίρομαι και πάρα πολύ που μια τόσο μεγάλη παραγωγή δεν έβαλε όλα τα λεφτά στο marketing και άφησε αρκετά, γιατί αυτό φαίνεται καλοδουλεμένο, άφησε αρκετά λεφτά για να καταφέρει να βάλει και άλλους παίκτες μέσα σε αυτό το χόμπι. Και αν το σκεφτείς καλά, ίσως αυτοί οι παίκτες το έχουν περισσότερο ανάγκη από τον οποιοδήποτε. Έχεις δίκιο. Να κάνουν escape από την καθημερινότητά σου. Πολύ ωραίο μήνυμα. Ναι, πολύ ωραίο. Βέβαια ήταν λίγο αστείο, γιατί όσο δίναν τα βραβεία, βλέπω τους nominees, βλέπω The Last of Us Part 2, τα είχα δει αυτά, τα είχα δοκιμάσει και εγώ, όλα αυτά τα χαρακτηριστικά δούλευαν τέλεια, και λέω ok, θα το πάρετε The Last of Us Part 2, και μετά δείχνει ένα παιχνίδι το οποίο δεν το ήξερα, το οποίο έπαιζε ένας με αναπηρία εντελώς παράγκλητος. Μόνο το στόμα του μπορούσε να κουνήσει και είμαι σφάσει ok, μάλλον αυτό νικάει λίγο περισσότερο. Ναι, έπαιζε γιατί είχε σένσορες για το στόμα του. Φοβερό. Ναι, φοβερό. Δεν το πήρε εκείνο, από ό,τι φαίνεται ήθελε το βραβείο να πάει σε μια άλλη κατεύθυνση, που το καταλαβαίνω. Μισό λεπτό. Ναι, το καταλαβαίνω. Αλλά είναι πολύ εντυπωσιακό να βλέπεις τέτοιες προσπάθειες και τόσο πολλά λεφτά να δίνονται για αυτό το λόγο. Και πόσο μάλλον όταν βλέπεις indie studio, δηλαδή μικρά studio ανεξάρτητα, να βάζουν λεφτά για αυτό. Αυτό με συγκινεί πάρα πολύ. Και νιώθω ότι κάποιος καταλαβαίνει τι γίνεται, ποιος έχει ανάγκη τα παιχνίδια τους. Μακάρι το The Last of Us Part 2, το πρώτο παράδειγμα νομίζω σε μεγάλη παραγωγή που να έχει τέτοιες ρυθμίσεις, να γίνει παράδειγμα για πολλά άλλα παιχνίδια. Και γενικά να γίνει παράδειγμα αυτή η πρωτοβουλία αυτού του industry, και για άλλα industries, και γενικά να ξεκινήσει, ας πούμε, ένα κύμα ευαισθητοποίησης προς τα άτομα με ειδικές ανάγκες γενικότερα, γιατί είναι πολύ ενδιαφέρον και πολύ συγκινητική προσπάθεια. Και γιατί όχι και στα Oscars. Μια τέτοια περίοδο. Ναι, ισχύει. Βραβείο προσβασιμότητας για την εταιρεία διανομής. Ναι. Πολύ ενδιαφέρον θα ήταν αυτό. Παρ' όλα αυτά, σε οικονομικό υπόβαθρο, ο βασιλιάς βγήκε ένας το οποίο δεν περιμέναμε. Η Nintendo είναι η νούμερο 1 εμπορική εταιρεία παραγωγής video games εδώ και 24 μήνες. Και αυτό αποδεικνύει πάρα πολλά, γιατί η Nintendo με μια κονσόλα πολύ πιο αδύναμη από όλες τις άλλες στην αγορά, αρκετά πολύ πιο αδύναμη, τύπου θα μπορούσε κανείς να πει ότι είναι τεχνολογία 2010 για την Sony. Ναι, είναι λίγο. Κατάφερε να βγει πρώτη εμπορικά, και εγώ πιστεύω ότι αυτό οφείλεται στον άριστο σχεδιασμό που υπάρχει στα παιχνίδια του. Τι εννοείς άριστος σχεδιασμός? Δεν έχει ξαναυπάρξει νομίζω εταιρεία που να βγάζει consistently τόσο καλά παιχνίδια συνέχεια. Από ποια άποψη? Αισθητικά, λειτουργικά? Τρομερά προσεγμένα και με πάρα πολύ μεράκι. Φαίνεται ότι δεν μπαίνει το χέρι του παραγωγού τόσο μέσα. Κατάλαβες, δίνεται αρκετά δημιουργική ελευθερία στους σχεδιαστές. Ναι, το αντιλαμβάνομαι. Και αυτό βγαίνει παρά έξω. Nintendo φαντάζομαι δεν χρειάζεται να σε... Έχουμε παίξει περισσότεροι, δεν χρειάζεται να είσαι gamer για να έχει πιάσει... Είναι και το πιο προσβάσιμα προσβάσιμες εταιρείες. Γενικά μιλάμε για New Super Mario και τέτοια, έτσι. Ναι, ακριβώς. Βγήκε το Super Mario Odyssey, το οποίο κατά με ήταν καταπληκτικό, έδωσε πάρα πολύ πνοή και μοντέρνα πνοή στα platformer των 90s, ας πούμε, αλλά και το Legend of Zelda, το οποίο έκανε το πάρα πολύ απλό σε ένα τόσο μικρό σύστημα, άνοιξε έναν ολόκληρο κόσμο, και αυτό το κατάφερε φυσικά μέσα από τρομερό σχεδιασμό ξανά. Η αλληλεπίδραση ήταν το στοιχείο κλειδί στον σχεδιασμό του, και αυτό κατάφερε να το κάνει να νιώσει τόσο ζωντανό και να νιώσει ότι παίρνεις μέρος στον κόσμο του Zelda. Άρα αφήνεται ελεύθερη στη Nintendo η δημιουργικότητα των σχεδιαστών, και αυτό, ας πούμε, βγάζει ένα αποτέλεσμα που δικαιώνει και τους παραγωγούς.
Ακριβώς. Ωραίο, και φέτος βγήκε κιόλας από το industry αυτό. Ναι. Έτσι, να αφήνουν η παραγωγή ελεύθερη στους δημιουργούς και να μην σκέφτονται μόνο τα λεφτά. Και τα καταφέρουν στο τέλος κιόλας, αυτό είναι το πιο εντυπωσιακό. Ναι. Φέτος βέβαια βγήκε και το Animal Crossing New Horizon, το οποίο έχει κάνει τρομερά εντυπωσιακά νούμερα και νομίζω ότι αυτό οφείλεται κυρίως αυτό που είπα και πριν, στην κουλτούρα του TikTok και των εφήβων και τα λοιπά, αλλά το θεωρώ κάτι πολύ καλό. Είναι βασικά, για να εξηγήσω σε όποιον δεν ξέρει, είναι ένα κοινωνικό παιχνίδι. Έχεις ένα νησί και το παιχνίδι βασίζεται κυρίως στην αλληλεπίδραση, το πώς θα φτιάξεις το νησί σου, ξέρεις, είναι με ζωάκια, γλυκούλι. Όχι ακριβώς. Είναι με ζωάκια, γλυκούλι και τα λοιπά. Και εσύ είσαι ένας κάτοικος σε αυτό το νησί, δεν είναι σαν Sims, οπότε έχεις ένα χαρακτήρα. Και κάνεις με αυτό το χαρακτήρα διάφορα πράγματα, ανακαλύπτεις μέρη, πηγαίνεις σε άλλα νησιά για να κάνεις εμπόριο με άλλους κτλ. Και αυτό έγινε πάρα πολύ της μόδας και χαίρομαι πάρα πολύ, γιατί είναι ένα πολύ προσεγμένο παιχνίδι και δεν θυμάμαι για πριν από το προηγούμενο του franchise να υπάρχει κάτι παρόμοιο. Μάλιστα. Αυτά νομίζω. Πολύ ενδιαφέρον. Ναι, αλλά θα ξαναγυρίσω στα Game Awards και θέλω να κάνω την εξής ερώτηση. Ποιος πιστεύεις, Νίκη μου, έδωσε το βραβείο στο The Last of Us? Ποιος έκανε την παρουσίαση? Ξέρω. Ναι, πολύ καλά. Πολύ καλά κιόλας. Ναι. Είναι φίλος μου, ξέρεις. Ναι. Είπα κάποιος ηθοποιός. Σκηνοθέτης. Θα πω... Είπαμε να το δέσουμε με το επόμενο θέμα, έλα το έχεις. Fuck, ο Edward Schultz. Όχι, ο Christopher Nolan. Fuck ρε, γιατί με το χαζί. Ωραία, ο Christopher Nolan. Ωραία, μπορούμε να πούμε ότι το βρήκα. Ναι, μπορούμε. Μπορούμε τώρα να το πούμε, δεν θα κόψω κάτι. Απλά θα πούμε τώρα ότι το βρήκες. Οκ. Ναι, ο Christopher Nolan. Αυτό στο βραβείο ήταν αρκετά cringe και είπε... Ήταν cringe. Λίγο κοιμότανε. Είναι πολύ βασικά δείτε όλο το βίντεο της απονομής. Κοιμάται. Είναι σε μια καρέκλα και κοιμάται όντως. Πάει να κλείσει τα μάτια του. Είναι πάρα πολύ αστείο. Τι φάση, τι τον έπαιξε. Φαινόταν ξεκάθαρα δεν ήθελε να είναι εκεί. Immerse the audience. I like movies that unfold in unexpected ways and pull people into a world. When I look at video games, I see a lot of parallels with that kind of storytelling. How a player's agency and choice intersect with more traditional storytelling methods. It's exciting to see and really quite groundbreaking. Ήταν και ο John David Washington στα βραβεία πιο πριν. Δεν ξέρω. Εμπορικές βλακίες, τέλος πάντων. Παρόλα αυτά, είπε στη Warner Bros. Φάτε τα κακά μου, τώρα πλέον είμαι φίλος με την Game Awards. Γιατί βγήκε στο μικρόφωνο, όπως βγήκαμε κι εμείς, και λέει οι Warner Brothers, ακριβώς, οι Warner Brothers δεν ήταν και τόσο σωστοί με αυτό που κάνανε, σε αντίθεση με αυτά που λέγαμε εμείς όμως. Ναι, γιατί δεν ξέραμε το υπόβαθρο. Δεν ξέραμε ότι όλο αυτό έγινε χωρίς συνεννόηση των σκηνοθετών. Νομίζω ότι κανένας δεν είχε. Νομίζω ότι όλοι αυτό πίστευαν. Ότι ξέρεις, απλά συνεννοήθηκαν γιατί ήταν το καλύτερο για τις ταινίες τους. Να υπάρχει έστω κάποια εμπορική επιτυχία. Παρ' όλα αυτά δεν ισχύει αυτό. Από όσο είπε ο Christopher Nolan, βγήκε και ο Denis Villeneuve και είπε. Ο Denis Villeneuve, τον οποίον fun fact πριν από 2 χρόνια τον έλεγαν Denis Villeneuve. Απλά το αφήνω αυτό. Ναι, εντάξει, έχει ένα περίεργο επίθετο αυτός ο σκηνοθέτης. Να πούμε ταινίες έτσι που έχει κάνει, να ξέρει ο κόσμος για ποιο μιλάω. Ναι, είναι το Prisoners, Incendie. Ναι, μωρέ, τον έχουμε ξαναναφέρει, είναι αγαπημένος της εκπομπής αυτός. Ναι. Τα Incendie, παιδιά. Αλλά τώρα μιλάμε βέβαια για το Dune, γιατί είναι η τεράστια παραγωγή. Με αυτόν τον τυπάκο που πάει, που είναι σαν τον Μαϊντανό, πάει σε όλες τις ταινίες, όλους τους σκηνοθέτες. Ο Τίμωθη Σαμό. Είναι το κακό μαθημένο τέλος πάντων. Ναι, αυτό το μαλακισμένο, πώς το λένε. Μοιραζόμαστε τα συναισθήματα γι' αυτό, ναι. Ναι, ρε, πας καλά, τον πλακώ στα χαστούκια θέλω. Από το Call Me By Your Name ήδη. Νομίζω ότι εκεί ήταν ταιριαστός. Τέριαζε γιατί είναι το ίδιο cheesy και γλυκανάλατος, η φάτσα αυτή. Wait, δεν σου αρέσει το Call Me By Your Name? Μ' αρέσει ρε παιδί μου, πολύ γλυκιά ταινία, πολύ ωραία, πολύ άρτια, αλλά μου τη σπάει αυτός ο Τίμωθη.
Το λατρεύω αυτό. Ναι, και είναι να βγει αυτή η ταινία η οποία είναι εντάξει πάρα πολύ αναμενόμενη. Δεν ξέρω, ίσως και πιο αναμενόμενη από το 2020. Μαζί με το Tenet θα πω. Ναι, και είπε χωρίς συνεννόηση να βγει στο HBO. Αυτό το θεωρώ αρκετά κακό, γιατί βλέπω ένα παράδειγμα. Αν το Tenet έβγαινε απευθείας σε streaming, δεν νομίζω ούτε εμένα να μου άρεσε και εννοείται όχι τον Nolan. Δηλαδή, θέλω να πω, αν μια ταινία είναι φτιαγμένη για κινηματογράφο και IMAX, ίσως να την αφήσει στο σκηνοθέτη να το κρίνει, αν μπορεί να παίξει σε μια τηλεόραση. Δικαίως αντιδρούν οι μήπως να πω σε κινητό κιόλας. Ναι, καλά. Όπως έλεγε ο David Lynch, get real. Δεν το ξέρεις μάλλον αυτό. Όχι, δεν το ξέρω. Ναι, είχε βγει ο David Lynch σε ένα βίντεο, δεν θυμάμαι, νομίζω σε podcast ή σε μια εκπομπή, τέλος πάντων πολύ γνωστό βίντεο, και λέει Now if you're playing the movie on a telephone, you will never in a trillion years experience the film. You'll think you have experienced it, but you'll be cheated. It's such a sadness that you think you've seen a film on your fucking telephone. Get real. Ρε φίλε, πραγματικά έχει πάρα πολύ δίκιο ο David Lynch, τον αγαπάω και γι' αυτό και για όλα που έχει κάνει. Και πάμε παρακάτω. Όπου θα είναι απλά με cuts. Ναι, θα είναι το αντίθετο από το 1917. Α, όχι, γεμάτο με cuts δηλαδή. Αλλά ναι, και έγινε λοιπόν αυτό το φιάσκο. Εμείς σαν εκπομπή το υποστηρίζουμε, αυτό που έκανε η Warner Brothers. Όχι. Όχι βέβαια. Όχι βέβαια. Ήταν άτιμο και καθόλου καλό. Δεν έχει αντρίκια μπέσα η Warner Brothers. Ναι. Και θα φτάσουμε τώρα στην ταινία που προτείναμε την προηγούμενη εβδομάδα. Την είδες χθες το βράδυ. Σωστά. Ναι, είναι αλήθεια. Δεν έχω καθόλου ελεύθερο χρόνο και βλέπω τις ταινίες που μου προτείνει ο Στέρης τελευταία στιγμή πριν την εκπομπή. Αυτό θα πει σκλάβο πάζαρο. Σκλάβος, είμαι σκλάβος της σχολής τώρα, μην το συζητήσουμε αυτό. Παιδιά, θα κάνω μια εκπομπή που θα πω τα ψυχολογικά μου για τη σχολή. Μην πείτε νομική, να πούμε σαν μήνυμα. Ναι, μην πείτε νομική ποτέ, εκτός κι αν για κάποιο λόγο μπορείτε να πληρώσετε τους καθηγητές να σας περάσουν τα μαθήματα, δεν ξέρω. Ακριβώς αυτό. Μόνο αν έχετε τα αρκετά λεφτά και τα βίσματα να πάτε νομική. Σωστά. Yep, έτσι ακριβώς. Κοινωνικό μήνυμα κι εμείς περνάμε σήμερα. Ωραία. Από εκεί και πέρα είδες το Waves και θέλω να ξεκινήσεις εσύ με το τι ένιωσες από την ταινία, τι κατάλαβες κτλ. Λοιπόν, let's go. Το Waves. Το Waves σαν πρώτη εντύπωση και γενικότερα θα μπορούσα να το χαρακτηρίσω ένα teen drama, ρε παιδί μου. Είναι, ναι. Είναι ένα teen drama, ναι. Και ένα πολύ καλογυρισμένο 30 Reasons Why. Fuck off, όχι. Λοιπόν, είναι ένα πολύ... δεν ξέρω, μου έβγαζε πάρα πολύ ότι είναι πολύ καλογυρισμένο, το τονίζω αυτό. Το soundtrack. Μ' άρεσε... Βασικά, όχι. Πες αυτά που ήθελες να πεις, άμα είναι να τα αναφέρω. Καλά, παίξτε τώρα, αφού έδειξες το soundtrack, θα πω για το soundtrack γιατί πάλι Trent Reznor, γιατί πάλι Nine Inch Nails, γιατί πάλι αγαπώ. Είχε απίστευτη μουσική. Kanye West και όλα αυτά τα edgy teenager και Frank Ocean και ξέρω εγώ τι. Γενικά μου άρεσε πάρα πολύ. Ακριβώς. Πάρα πολύ μουσική, φοβερή μουσική. Ναι. Πολύ ταιριαστή και είναι και... Είχε βραβευτεί και ο Trent για το score. Δεν το ήξερα. Το είδα έτσι φευγαλέα κάποια στιγμή ψάχνοντας έτσι info της ταινίας. Nice. Βασικά τώρα μιας και το έτρεξα θα πω και το... Είχε πάρει AFCA Award. Είναι Austin Film Critics Association. Τέλος πάντων. Ωραία, δεν ήξερα καν τι. Πάμε παρακάτω. Ναι, ούτε εγώ ήξερα, αλλά ας το πούμε μιας και τον αναφέραμε. Λοιπόν, γενικά μ' άρεσαν πάρα πολύ
όλα, αισθητικά μου άρεσαν τα πάντα. Ωραία, γενικά η θεματολογία του ήταν αρκετά τετριμένη. Ήταν ένα κλασικό teen drama με ό,τι μπορεί να περιέχει μια πολυτάραχη ζωή ενός εφήβου, για να το πω έτσι απ' έξω να μην κάνω spoil. Αλλά δεν έπεσε ο Σούλτ σε αυτή την παγίδα του να γυρίσει ακόμα ένα τέτοιο teen drama και προσπάθησε με πάρα πολλούς τρόπους. Νομίζω είναι πολύ όριμο. Αισθητικά. Ναι, είναι πολύ όριμο. Να αποφύγει να μπει σε αυτή τη λούπα και το κατάφερε σε τεράστιο βαθμό. Επίσης... Άρα σου άρεσε πολύ. Μ' άρεσε. Οι ερμηνείες μου άρεσαν πάρα πολύ. Ναι. Πάρα πολύ. Η πλειοψηφία τους ήταν πολύ... και δεν ήξερα κανέναν ηθοποιό από αυτούς. Και με εντυπωσίασαν απίστευτα από τους πιο πρωταγωνιστικούς μέχρι τέρμα τελευταίους ρόλους. Π.χ. ο πατέρας του γκόμενου της κοπελίτσας. Ναι. Φοβερή ερμηνεία. Δηλαδή, δεν το περίμενα σε μια τέτοια ταινία να δω τέτοιες ερμηνευτικές προσεγγίσεις και αυτό το λάτρεψα. Ήταν κάτι σαν surprise στην όλη φάση. Ισχύει. Επίσης, θέλω να κάνω ένα σχόλιο καθαρά προσωπικό, αλλά γαμώτο, ο μπαμπάς της οικογένειας. Τι παιδί ήταν, ρε φίλε. Δηλαδή, σαν όσα κορίτσια ακούν αυτήν την εκπομπή, πολλά γενικά. Ο μπαμπάς ήταν significantly good looking, ρε φίλε. Τύπου δεν υπήρχε. Οκ. Το ακούω. Δεν ξέρω, μ' άρεσε πάρα πολύ. Γούστα είναι αυτά, ρε παιδί μου, αλλά μ' άρεσε πάρα πολύ. Όχι τόσο ερμηνευτικά, όσο καθαρά εμφανισιακά. Θέλω να κάνω ένα πιο σουσού τώρα σχόλιο και να συνεχίσω μετά με την κριτική Κουτσογιαννόπουλου που κάνω με κάθε ταινία. Αυτά. Εντάξει. Μ' άρεσαν πάρα πολύ οι σκηνές που είχαν έτσι μεγαλύτερη ένταση, τα εφέ που χρησιμοποιήθηκαν, τα φώτα, τα χρώματα, δηλαδή όλα σε συνέπαιρνε ο Σούλτ. Είναι ένας Σταύρος ο οποίος συνεχώς αγριεύει και αγριεύει μέχρι που σκάει, έτσι. Ναι, συμφωνώ πάρα πολύ με αυτή την παρομοίωση. Ας πούμε λίγο σε spoilers για τώρα. Ωραία, ναι, πάμε. Πρώτα απ' όλα, η αλλαγή του aspect ratio, πώς σου φάνηκε? Ναι. Πάρα πολύ ενδιαφέρουσα. Την έχω τη σημείωσα κιόλας για να την αναφέρω. Τρομερά effective, έτσι. Πολύ effective, γιατί ξαφνικά από εκεί που ήσουν τέρμα βυθισμένη στη ψυχολογία του αγοριού, αλλάζεις τελείως τα μισά της ταινίας. Αλλά αλλάζεις με τρόπο, δηλαδή δεν σκέφτεσαι καν ότι υπάρχει αγόρι. Το αγόρι είναι σαν μαγικό, ακριβώς. Είναι τρομερό. Και εμένα μου άρεσε πάρα πολύ αυτό. Το έκανε και στην προηγούμενη ταινία που σχολιάσαμε, το It Comes at Night, ξέρεις να το πω. Το οποίο δούλεψε και εκεί καλά, αλλά εδώ νομίζω ότι είναι στα καλύτερά του. Είναι το φόρτε του τελικά να κάνει αυτό το... Και εντάξει, η αλήθεια είναι μετά και από αυτή την ταινία, επειδή έχοντας δει και το It Comes at Night, μου κίνησε πάρα πολύ το ενδιαφέρον ο Σούλτς. Δηλαδή να δω όλη τη φιλμογραφία. Φαντάζομαι. Μία ακόμα έχει. Ναι, μία ακόμα. Εντάξει, είναι πολύ ενδιαφέρον αυτό που είχες πει στο It Comes at Night και τότε, επειδή δεν είχα δει το Waves, δεν το είχα συνειδητοποιήσει. Ότι ρε φίλε, είναι πολύ ακραίο που ένας σκηνοθέτης έχει κάνει το Waves και το It Comes at Night. Ναι. Επειδή μιλάμε για δύο τελείως διαφορετικά καλλιτεχνικά. Αλλά και πάλι νομίζω το ύφος είναι πάρα πολύ παρόμοιο. Ναι, σίγουρα, αλλά δεν επαναλαμβάνεται με κανέναν τρόπο. Βέβαια είναι βαθιά κοινωνικά και τα δύο. Ναι. Που αυτό είναι ένα κοινό στοιχείο, αλλά γενικά αισθητικά μου έδωσε την εντύπωση άλλου σκηνοθέτη, ωριακά, δεν ξέρω. Όσο εντάξει, μόνο η παλέτα. Όλα τα υπόλοιπα νομίζω. Εντάξει, η παλέτα είναι. Δεν ξέρω, για μένα που δεν ξέρω πολλά τεχνικά. Είναι πολύ όμορφη ταινία. Ναι, είναι. Θυμάσαι τη σκηνή που είναι στη θάλασσα? Ναι. Και είναι πάρα πολύ σκοτεινό. Και φαίνονται μόνο τα νύχια της κοπέλας. Ναι, φοβερή. Ναι, αυτό ήταν πολύ εντυπωσιακό, ναι. Ήθελα να πω βασικά όσον αφορά τις λήψεις. Γενικά βρήκα πίστευτα good trip. Ωραία λέξη να χρησιμοποιήσω για μια ταινία. Τις σκηνές πάλι, το πως ήταν τραβηγμένες με την κάμερα να είναι ουσιαστικά μέσα
Λοιπόν, βασικά να πούμε, αφού έχουμε πει ότι κάνουμε spoilers από εδώ και πέρα, Ναι. ότι ο πρωταγωνιστής ήταν ένας μαθητής που είχε ως χόμπι και την μπάλη, αυτό ως άθλημα. Ναι. Και τέλος πάντων βρεθήκαμε κάποια στιγμή σε κάτι αγώνες του. Ναι. Και έδειξε μια σκηνή, ας πούμε, το match και το βρήκα τρομερά τέλειο. Ήταν λες και ήμουν και εγώ και με δέρνανε ρε φίλε, απίστευτα τραβηγμένη σκηνή. Δηλαδή πολύ πολύ ωραία. Πολύ έτσι. Ωραία. Και γενικά ο τρόπος που επέλεξε να δώσει πολλές σκηνές ήταν full effective. Τώρα μου έσκασε κι άλλη με τα φώτα από τα περιπολικά στα πρόσωπα των πρωταγωνιστών. Όταν τέλος πάντων, τώρα τι να πω γι' αυτό. Κάτι περιπολικά τέλος πάντων. Να πω και κάτι αρκετά αστείο. Θυμάσαι στην ταινία ότι η Αλέξης η κοπελιά έχει Instagram? Ναι. Αν μπεις, υπάρχει το Instagram της κοπέλας στην πραγματικότητα, και αν μπεις στο Instagram της, όλοι γράφουν fuck rip Αλέξης. Αλήθεια. Το Instagram της ηθοποιού ή όχι, της χαρακτήρας. Καλά. Ναι, και όλοι γράφουν από κάτω κλάματα έχουνε. Τι τρελό. Να πούμε ότι η Αλέξης ήταν η κοπέλα του πρωταγωνιστή και... Να κάνω μια γρήγορη περίληψη. Ναι, πες. Λοιπόν, ο πρωταγωνιστής τα έχει με μια κοπελιά και ο πατέρας του τον πιέζει. Γενικά είναι αρκετά πιεσμένος. Τον πιέζει με τα αθλήματα και η κοπέλα, όχι ακριβώς τον πιέζει, αλλά θέλει να περνάνε χρόνο, έτσι. Γενικά ο πατέρας, η οικογένεια είναι μια African American οικογένεια βαθιά χριστιανική, αλλά ταυτόχρονα πολύ φιλόδοξη και πιεστική, με έναν πολύ πολύ αυστηρό πατέρα. Με τη μητέρα να έχει πεθάνει και να έχουν μια θετή μητέρα που ουσιαστικά αυτή τους μεγάλωσε. Αλλά και πάλι υπάρχει, ας πούμε, ένα υπόβαθρο περίεργο που σιγά σιγά εξελίσσεται μέσα στην ταινία. Μας δείχνει δηλαδή τη σχέση αυτή, δηλαδή σε έχει προειδιάσει ήδη από την αρχή πως κάτι δεν πάει καλά με τα παιδιά και αυτή τη μάνα, ότι είναι λίγο περίεργη σχέση. Αλλά τελικά κορυφώνεται. Δεν ξέρω κατά πόσο περίεργη είναι. Νομίζω ότι οι καταστάσεις απλά προκαλούν αυτές. Ήταν πολύ επιτηδευμένη σχέση. Εμένα μου το έβγαλε αυτό από την πολύ αρχή. Δηλαδή, ο τρόπος που τους ρωτούσε, πώς πήγε η μέρα τους και αυτά. Πίστευες ότι δεν το εννοούσε? Όχι, απλά ήταν too much για μια μάνα. Επίσης, ο τρόπος που αλληλεπιδρούσε με... Ναι, υπήρχε μια υπερπροσπάθεια εκ μέρους της. Αυτό. Και ο τρόπος που αντιδρούσε... Όχι, ο τρόπος που αλληλεπιδρούσε με τον άντρα της. Ναι. Σε ξένιζε λίγο για μαμά μπαμπάς. Δηλαδή, εγώ είχα ψηλιαστεί από την αρχή ότι κάτι δεν πάει καλά και τελικά επιβεβαιώθηκα στη σκηνή που ο Τρέι τον λέγανε. Όχι, ο Τάιλερ. Ναι. Ο Τάιλερ, το θυμάμαι επειδή είναι Tyler the Creator. Ναι. Είναι ένας ράπερ τέλος πάντων που μου αρέσει. Τέλος πάντων, ο Τάιλερ μέθησε και τη στάσουρε λίγο. Αυτό, συνέχισε την περίπτωση. Τώρα θα ναι, και αφήνει έγκυο την κοπέλα του κατά λάθος. Ο Τάιλερ. Ναι, αυτή δεν δέχεται να κάνει έκδροση. Και σε μια σκηνή για την οποία θα μιλήσουμε σίγουρα, την σκοτώνει. Και το υπόλοιπο μισό της ταινίας αφιερώνεται στην αδερφή του πρωταγωνιστή και το πώς ζει μετά από αυτό. Όπου είναι μια πιο αργή ταινία. Ναι. Είναι πολύ πιο toned down από το πρώτο μέρος και νομίζω ότι το ύφος δείχνει και τα συναισθήματα του αντίστοιχου πρωταγωνιστή. Ναι, ήταν πάρα πολύ ενδιαφέρουσα αυτή η αλλαγή, ρε φίλε. Τώρα από εκεί και πέρα, να πούμε λίγο για την σκηνή. Έτσι, μου φάνηκε πάρα πολύ εντυπωσιακή. Πολύ. Υπήρχε ήδη το όλο άγχος και η όλη ένταση από τη στιγμή που έμεινε έγκυος η κοπέλα.
από τότε δηλαδή η ταινία σου δίνει και άλλα δεδομένα για το ότι ο πρωταγωνιστής μας είναι ένας έφηβος και δεν μπορεί να επεξεργαστεί όλη αυτή την πίεση και τις ευθύνες με τις οποίες... Ναι, προηγούνται πολλοί τσακωμοί μεταξύ τους, προηγείται ένας χωρισμός, προηγείται μια άκαρτη απόπειρα να κάνει πώς λέτε, έκτρωση. Νομίζω ότι το πιο σημαντικό ήταν αυτό, ότι αρνήθηκε η κοπέλα να κάνει την έκτρωση για τον πρωταγωνιστή. Νομίζω ότι αυτό είναι. Και όλα αυτά σιγά σιγά κάνουν pile up μέχρι που είναι να πάει σε ένα πάρτι, δεν τον αφήνουν οι γονείς του, σωστά? Ναι. Και τελικά τα πίνει, το σκάει, παίζει I Am a God by Kanye West. Ναι, φίλε. Μπαίνει κρυφά στο σπίτι που γίνεται το πάρτι, παίζουν Cuphead 2 παιδιά, αυτό το θυμάμαι πολύ χαρακτηριστικά, άκυρο, και βρίσκει την Αλέξη, τέλος πάντων πάνε σε ένα μέρος πιο απόμερο στον γκαράζ και τελικά πάνω στα νεύρα του κατά λάθος την σκοτώνει και μπαίνει φυλακή. Μου άρεσε πάρα πολύ το πόσο γκρίζι ήταν όλοι. 30 χρόνια. Ναι, λογικό. Το πόσο γκρίζι ήταν όλοι. Δεν βρήκα τον εαυτό μου να παίρνει το μέρος κάποιου στην ταινία. Ναι, ισχύει, αν και... Κοίταξε, εγώ θεωρώ ο Τάιλερ ήταν ένα τραγικό πρόσωπο. Ναι, σίγουρα. Και έπειτα η αδερφή του ήταν επίσης τραγικό πρόσωπο μέχρι όταν η ταινία γύρισε και έγινε πλέον μέσα από τα μάτια της αδερφής του. Εντάξει, με πιάσε πάρα πολύ να σκέφτομαι, ρε φίλε, αυτινής καταστράφηκε η ζωή της επειδή απλά είναι αδερφή αυτού νου που σκότωσε. Ναι. Και η αλήθεια είναι, πάνω σε αυτό το ξέσπασμα που είχε σε κάποια φάση στον πατέρα της για το ότι τον μισεί για αυτό που έκανε, τον αδερφό της και όλα αυτά, τη δικαιολόγησε σε μεγάλο βαθμό. Γιατί ρε φίλε, αυτή δεν έφταιγε σε τίποτα και είχε περιθωριοποιηθεί κοινωνικά μέσα στο σχολείο, μέχρι που τελικά βρήκε την αγάπη. Και γενικά μου άρεσε πάρα πολύ αυτό το ζευγάρι. Που κάνει το Shia LaBeouf στο Honey Boy. Ναι. Ο οποίος Shia LaBeouf πριν λίγες μέρες έγινε accused από την FKA Twigs ότι έκανε sexual assault. Αλήθεια. Κρίμα. Ναι, όντως κρίμα. Να πω την αλήθεια, καταλάβαινα ότι ήταν unstable, αλλά ναι. Για πες. Εγώ τον είχα για πολύ cool γενικά. Cool αλλά unstable. Εντάξει, σίγουρα. Αυτό βασικά, αυτό έλεγα. Ναι, ότι γενικά μπορώ να πω ότι πήρα το μέρος και του Τάιλερ σε κάποια φάση, αλλά και πολύ περισσότερο της αδερφής του στο δεύτερο μισό. Εντάξει, σίγουρα και θες όλα να πάνε καλά. Υπήρξε η δικαίωση και η κάθαρση, γιατί όντως η κοπέλα αυτή βρήκε τελικά τα πατήματά της μετά από αυτό το τραγικό συμβάν και επιβίωσε. Ναι. Και με το παραπάνω βασικά, δεν επιβίωσε απλά. Βρήκε την αγάπη, το ξαναλέω. Ναι. Αυτό. Εγώ θέλω να πω και για το πόσο earned ήταν ο φόνος που συνέβη. Δηλαδή στις περισσότερες teenager ταινίες απλά συμβαίνει σε κάποια φάση. Εδώ ένιωσα ότι όντως έφτασε σε εκείνο το σημείο. Ναι, δηλαδή, όντως, αν και έκανε escalate πολύ γρήγορα. Κατά με έκανε escalate πολύ γρήγορα η φάση. Βέβαια, σε έκανε να αισθανθείς ότι είναι λίγο αναπόφευκτο να μην συμβεί αυτό. Εγώ πιστεύω έκανε escalate γιατί έβλεπε συμπεριφορά του χαρακτήρα, αλλά αν πας στα συναισθήματα νομίζω ότι το χτίζει πολύ σωστά. Δηλαδή, σκέψου λίγο τον εαυτό σου. Αν βρεθείς σε μια τέτοια κατάσταση, θα υποκρίνεσαι και θα συμπεριφέρεσαι στους άλλους μέχρι να σου βγει προς τα έξω αυτό που όντως νιώθεις. Ναι, εντάξει, έχεις δίκιο σε αυτό. Ναι. Επομένως πιστεύω ότι βλέποντας τα συναισθήματα του χαρακτήρα, δηλαδή τις αντιδράσεις του όταν ήταν στο σπίτι του, που κατάλαβες όταν ήταν μόνος του, όταν μπορούσε να εκφραστεί ελεύθερα, εκεί καταλάβαινες το πόσο χτιζόταν όλο αυτό μέσα του και όλο το θυμό. Και εννοείται ο θυμός πήγαινε προς την κοπέλα γιατί αρνήθηκε την έκτρωση. Και εννοείται πως δεν ήταν δικό της λάθος, είτε και αυτή μικρή και τα λοιπά, και αυτός ήταν μικρό, δεν μπορούσε να το καταλάβει.
εντάξει, είναι ένα ατύχημα που είναι συχνό. Είναι νομίζω αυτό που είπες, μια υπερτραγική ιστορία όπου Ναι. η μοίρα δεν το βοηθάει καθόλου, δεν βοηθάει καθόλου τους ίδιους χαρακτήρες να πάρουν τις σωστές αποφάσεις. Και νομίζω ότι εκεί έρχεται η μεγαλύτερη τραγικότητα. Δεν είναι τύχη των γεγονότων. Είναι οι αποφάσεις που παίρνονται και είναι απλά τραγικά λάθος. Ναι, ισχύει. Και αυτό στο περνάει πολύ ωραία η ταινία. Ναι. Ότι γενικά δεν είναι η κακούργα, η κοινωνία και η μοίρα. Είναι λίγο ότι εντάξει, κάποια πράγματα είναι πολύ στα χέρια μας και μπορούμε πολύ εύκολα να ξεφύγουμε. Ειδικά σε αυτές τις ηλικίες, ναι. Ναι. Όντως, έχεις δίκιο. Βέβαια είναι πολύ εύκολα, δεν είναι πολύ εύκολα. Σε αυτές τις ηλικίες δεν είναι εύκολο να ξεφύγεις από αυτά τα πράγματα. Δηλαδή, το να αντιδράς με ψύχρεμο τρόπο και έτσι. Ναι. Δεν είναι το χαρακτηριστικό ενός εφήβου. Δηλαδή, νομίζω ο καθένας στη θέση του Τάιλερ θα αντιδρούσε. Όχι, δεν θα σκότωνε. Αλλά θα αντιδρούσε βία σε μεγάλο βαθμό, θα έπινε, θα έκανε καταχρήσεις. Και εντάξει, το ότι σκότωσε είναι όντως ένα τραγικό και τυχαίο γεγονός. Θα μπορούσε απλά να έγινε όντως τυχαία. Δηλαδή, όντως υπήρξε μια βιαιότητα και την χτύπησε, αλλά το ότι έπεσε και χτύπησε το είχε πιει τόσο πολύ που δεν καταλαβαίνεις τη δύναμή σου. Και άμα βρεθεί σε τέτοιο συναισθηματικό. Δεν ήθελε να το κάνει, δεν είναι ότι πήρε ένα όπλο. Ναι. Δηλαδή δεν είναι ότι αυτό δεν είναι, αυτό ήταν μια. Αλλά δεν μου φαίνεται παιχνίδι της τύχης, αυτό εννοώ. Εγώ το θεωρώ μια άτυχη στιγμή γενικά και γι' αυτό υπερασπίστηκα πολύ τον Τάιλερ. Όχι υπερασπίστηκα, αλλά τον δικαιολόγησα στο μυαλό μου ότι. Εντάξει, ναι, είχε πάθει όλα αυτά, ήταν πάρα πολύ πιεσμένος, είχε πιει και όλα αυτά και. Η πρώτη φορά ουσιαστικά που βιοπράγησε κατά αυτόν τον τρόπο εναντίον της κοπέλας του, δεν είναι ότι την χτυπούσε δεν είναι ότι δεν δικαιολογεί. Ναι, η πρώτη φορά ήταν η τελείως άτυχη στιγμή που η κοπέλα, ας πούμε, έπεσε και χτύπησε το κεφάλι της πολύ άσχημα και πέθανε τελικά στο νοσοκομείο. Δηλαδή. Ναι, αλλά βγάζει νόημα. Αυτό θέλω να πω τόση ώρα. Θα μπορούσε να μην πεθάνει. Δηλαδή δεν είναι ότι την σάπισε στο ξύλο, είναι ότι απλά έπεσε άτσαλα και χτύπησε το κεφάλι της. Κοίτα, δηλαδή, την έσβρωξε με πάρα πολύ δύναμη, ενώ ήταν χτισμένος. Ήταν πολλές οι πιθανότητες. Ναι, δεν είχε πρόθεση, αλλά ήταν αρκετές πιθανότητες. Αυτό θέλω να πω τόση ώρα ότι δεν ανήκει αυτό ξεκάθαρα στην τύχη, ότι παιδί μου υπήρχε λόγος να γίνει αυτό. Θα μπορούσε να το θεωρήσει από πριν ως πιθανό σενάριο. Δεν ήταν κάτι που ήρθε από το πουθενά. Ναι. Δεν λέω ότι το περίμενα. Ναι. Γιατί έκανε καλή δουλειά στην παρουσίαση η ταινία. Αλλά λέω ότι σαν γεγονότα μετά βλέποντάς τα, τη θεωρώ λογικό αυτό. Εντάξει, θα μπορείς να το πεις έτσι. Αν και θα μπορείς απλά να την χτυπήσει πολύ. Ή να. Αυτό δηλαδή θα ήταν ένα πιο πιθανό σενάριο. Δηλαδή να έρθουν στα χέρια πάνω στον τζακωμό και να την τραυματίσει. Ή να πέσει και να χτυπήσει το κεφάλι της και να μην πεθάνει, ρε παιδί μου. Δηλαδή αυτό ήταν και λίγο. Κατ' εμέ ήταν. Δηλαδή, σε αυτή τη σκηνή. Ήταν από τις λίγες σκηνές σε αυτή την ταινία που δεν μπήκα τόσο μέσα. Θα το δούμε σε λίγες ώρες. Crash test. Πέσανε το κεφάλι σου προς τα πίσω και βγάλε το βίντεο. Δεν με συνεπήρε ιδιαίτερα. Γιατί ήμουν σε φάση. Man, that's too much, ξέρω εγώ. Εγώ ένιωσα σαν το χαρακτήρα. Δηλαδή βάζει Kanye West. Ήταν όλα αυτά τα χρώματα, το γρήγορο κάμερα work. Σίγουρα ρε, αλλά με ξένησε. Ένιωσα λες και ήμουν εκεί μέσα. Ναι, σίγουρα, αλλά με ξένησε η εξέλιξη η ίδια σαν εξέλιξη. Ήταν λίγο too much drama. Δεν ξέρω, νιώθω ότι τα πράγματα μπορούν τόσο εύκολα να φύγουν από το χέρι. Οπότε δεν ξέρω. Εγώ έχω άλλη άποψη γι' αυτό. Δηλαδή το θεωρώ αρκετά down to earth. Όλη την ταινία. Αρκετά down to earth. Ναι. Εντάξει, είναι μια έξτρα τραγική προσέγγιση ρε φίλε. Δεν ξέρω. Δεν το βλέπεις και συχνά όλο αυτό. Σίγουρα όχι. Απλά το θεωρώ πολύ πιθανό να γίνει. Damn.
Να προσέχετε λοιπόν, παιδιά. Να μην κάνετε να λέτε ναι και να μην βαράτε. Και να κάνετε εκτρώσεις όταν πρέπει. Κάθε μέρα. Κάθε μέρα και να μην βαράτε τις κοπέλες σας. Και τα αγόρια σας, εντάξει, να μην το λέμε μόνο. Ναι. Να τρώνε ξύλο τα αγόρια και τα κορίτσια. Δεν κατάλαβα τι είναι τα κορίτσια, να μην τρώνε. Ναι ρε φίλε. Τροπή μας. Λοιπόν, αυτά και από τον Tyler the Creator. Ναι, γιατί τον λέω έτσι. Ωραίος όμως ο Tyler. Βάλε ένα sample να παίξει λίγο Tyler the Creator. Από ποιο κομμάτι? Βάλε το Earthquake. Θες να βάλω που χορεύει Investigate 311 στον Eric Andre? I'm just happy everyone got to see me. What the Investigate 311. Ωραία, έχουμε κάτι άλλο να προσθέσουμε για το Waves? Ναι, ένα πολύ τελευταίο πράγμα. Όχι, δεν έχει να κάνει αποκλειστικά την ταινία. Η Α24 έκανε διανομή και παραγωγή αυτή την ταινία, σωστά? Έτσι ακριβώς είναι. Επίσης, η Α24 πρέπει να έδωσε 0 ευρώ για την προώθηση της ταινίας. Είναι μια τόσο προσβάσιμη ταινία, η οποία μπήκε τόσο κάτω από το χαρί. Ναι ρε, μου κάνει πάρα πολύ εντύπωση που αυτή η ταινία δεν έγινε full viral. Ναι, είναι ακριβώς, viral ειδικά material. στο TikTok. Ναι, ακριβώς, ήταν τόσο χαμένο χαρτί. Νομίζω αυτό το είπε και την προηγούμενη φορά, αλλά... Ναι. Αλλά έχεις πάρα πολύ δίκιο. Τώρα έχοντας δει και εγώ την ταινία, νιώθω την οργή σου. Ναι, μα είναι από τις πιο εμπορικές ταινίες που έχουν γίνει στην Α24. Ακόμα και το Uncut Gems έπρεπε να πάει Netflix για να βγει στη φόρα. Ναι, είναι πολύ τραγικό αυτό. Δηλαδή, μείωσε την παραγωγή, ξέρω εγώ, τι να πω, 500.000 και βάλτα σε marketing. Εννοείται δεν ξέρω πώς μπορούν να γίνονται αυτά τα πράγματα, αλλά ναι. μου φαίνεται πολύ καμένο χαρτί αυτό. Εγώ σαν παραγωγός θα το είχα σίγουρη επιτυχία σε νεανικότερες ηλικίες. Ναι ρε, εγώ τη φανταζόμουν αυτή την ταινία τύπου να κάνει, ξέρω εγώ, μέχρι και merch να έχει, ξέρω εγώ. Και ναι, να παίρνουμε στο official page στο Instagram και να βλέπουμε μπλούζα, Tyler και ξέρω εγώ τι. Ελπίζω όχι, Tyler, θα ήταν πολύ αστείο άμα ισχύει αυτό. Αλλά είναι πάρα πολύ κρίμα να πέσει έτσι αυτή η ταινία κάτω από το χάρι. Στεναχωριέμαι πολύ βλέποντας αυτό. Έχεις δίκιο και αυτό θα το καταλάβουν και όσοι τη δούνε. Και από την προηγούμενη εκπομπή το συζητήσαμε αυτό, αλλά τώρα επιβεβαιώνεται σε μεγάλο βαθμό. Ναι. Δηλαδή είναι ακραίο το πως δεν έγινε viral αυτό. Αστέρις μετά το μοντάζ, γιατί το ξεχάσαμε. Η Νίκη έβαλε 7 στα 10 και εγώ 8 στα 10. Ήτανε το βρίσκουμε το τρίτο επεισόδιο με τον Αστέρη και τη Νίκη. Τα είπαμε αυτά. Μέχρι το επόμενο το βρίσκουμε. Στο επόμενο επεισόδιο το βρίσκουμε, θα κάνουμε λίστα των 10 αγαπημένων μας ταινιών του 2020. Συνέχισε. Ναι, θα είναι τέλεια. Μείνετε συντονισμένοι. 5 ταινίες εγώ, 5 ταινίες ο Αστέρης. Τα must see, ο Αστεράκης. Τα must see του 2020. Οπότε... Ας βγάλουμε 5 τουλάχιστον. Ναι, ισχύει. Ήταν μια χρονιά περίεργη για το σινεμά, αλλά θα προσπαθήσουμε. Ναι. Οπότε μείνετε συντονισμένοι και μέχρι το επόμενο το βρίσκουμε. Ναι. Να είστε όλοι πολύ πολύ καλά και να προσέχετε. Και να έχετε κάνει ο West με κωδικιά. 2 εχθροί μπροστά, μία σφαίρα στις καδάρες. Πας καλά, την πλακώ στα χαστού και φεύγω.